ρωτήσω τον Δημήτρη Μακαλιά, μα είσαι ο τραγουδιστής, τον πες μου στο καμπριολέ, θα το έλεγες? Δεν είναι από το είδος που λατρεύω. Δεν μου αρέσει το καμπριολέ. Αλλά πήγαινε σε ένα έτσι πάρα πολύ ωραίο music show όπως είναι το Just the Two of Us που έρχεται και ήμουν το ζευγάρι σου. Καλά, χθες πήγαινα. Χαμός. Λοιπόν, μπορεί να μην είμαστε εμείς ζευγάρι, όμως παιδιά, έχουμε το πρώτο ρεπορτάζ το οποίο έχει κυκλοφορήσει από τον Ζάμπιτ και τον Γιώργο Σκρομπόλα με τα 6 πρώτα ζευγάρια που έρχονται λοιπόν για να στις δημοσιότητα σχετικά με το ποιοι θα είναι αυτοί που θα πρωταγωνιστήσουν. Θέλετε να πάμε λίγο να τους δούμε μαζί? Οπωσδήποτε. Λοιπόν, ο πρώτος, Παναγιώτης Ραφαηλίδης και η Αφροδίτη Γεροκωνσταντή. Ναι. Πώς σας φαίνονται? Ήταν στο Big Brother η Αφροδίτη. Ήτανε, είναι γνωστή Didi. Μπανάνα. Είναι γνωστή Didi. Ας σε κάτω την μπανάνα μου, το θυμάστε? Μάλιστα. Λοιπόν, είναι η γνωστή Didi, είναι το πρώτο ζευγάρι έτσι, με τις πρώτες πληροφορίες. Τραγουδάει, χορεύει, αυτοσαρκάζεται, αλλά και ραπάρει η Didi, γιατί την έχω ακούσει, θέλω να σας καλή πω. Καλή επιτυχία, Παναγιώτη. Καλή επιτυχία, Παναγιώτη μου, υπέροχε. Λοιπόν, δεύτερο αγαπημένο ζευγάρι με το κοριτσάκι της Μπέτη, την Μπέση Αργυράκη και τον Τόλι Παπαδημητρίου. Τι ωραίο το ζευγάρι. Τον λατρεύω. Αυτό, συγγνώμη, γράφει και για τη Μουρμούρα. Παίζει τη Μουρμούρα, αλλά γράφει και επεισόδια. Όχι, γράφει κιόλας. Ναι, είναι ηθοποιός, είναι και σεναριογράφος. Ωραία. Ανατρεπτική, θα έλεγα, παιδιά. Το ωραιότερο ζευγάρι. Κείμενα για τον Νίκο Μουτσινά, για την εκπομπή. Γράφει κείμενα τα άλλα. Το ωραιότερο ζευγάρι. Θα γίνει χαμός. Είμαι φαν από τώρα. Είσαι φαν. Κερδίσανε πριν ακόμα αρχίσουμε. Αλήθεια λες. Καλά, είμαι η μεγαλύτερη φαν της Μπέσης. Εννοείται. Αλλά είμαι φαν και του συγκεκριμένου παιδιού, γιατί τον θαυμάζω, μου αρέσει πάρα πολύ στο ρόλο του στη Μουρμούρα. Ξέρω ότι γράφει κείμενα. Φαν από τώρα, νικητές. Νικητές, νικητές. Εντάξει, εγώ πάντως το δίνω και για το επόμενο ζευγάρι. Ό,τι Βολάνης να είναι σε Παραδεισανού. Πόσο μου λείπει η ζεστή αγκαλιά σου. Δυνατό ζευγάρι. Αφού λοιπόν τηλεοπτικά δεν απολαμβάνουμε κάπου φέτος την Άνση, θα την δούμε στις τραγουδιστικές της λοιπόν ικανότητες και τις χορευτικές. Πάντως έχει πολύ ταπεραμέντο σαν Θεσσαλονικιά που είναι. Φαντάζομαι ότι έχει να δώσει πολύ ψωμί αυτό που τραγουδάει η Άνση. Θα δείξει. Παιδιά, τα πάντα κάνει Νάνση. Υπάρχει κάτι που δεν μπορεί να κάνει? Ακούω. Τελικά τραγουδάμε όλοι. Πάμε στο πάλι. Λοιπόν, επόμενο ζευγάρι, λοιπόν, Βασίλης Πορφυράκης, Ματίνα Νίκολα. Καλό, ωραίο. Υπέροχη. Εγώ και αυτούς τους δύο παιδιά να φτάσουν μέχρι πολύ, πολύ, πολύ. Είναι πολύ καλός τραγουδιστής. Πρώτα απ' όλα τραγουδάνε και οι δύο πάρα πολύ καλά. Τραγουδάει καλά και η Ματίνα. Πάρα πολύ καλά. Μπράβο. Και η Ματίνα, καλά, καλά. Στέτς, πιστεύω ότι είναι από τα πρόσωπα που θα κλέψει την παράσταση η Ματίνα Νικολάου. Παιδιά, είναι φαντάζομαι ζευγάρι στη ζωή, ζευγάρι και στο Just. Είναι έτσι, ωραίο αυτό. Τέλειο. Πολύ. Τέλειο. Τελικό. Επόμενο ζευγάρι, λοιπόν, Σοφία Αρβανίτη και Γιάννης Κατινάκης. Παιδιά, το Γιάννα, ξέρετε, το λατρεύω, τον αγαπώ, πεθαίνω. Ξεκάθαρα το λιγότερο. Για πείτε και σε μένα που δεν ξέρω. Είναι startup comedian. Κάνει και ραδιόφωνο. Πολύ γνωστό TikToker με πάρα πολύ χιούμορ, ανεβάζει φανταστικά βιντεάκια. Ωραίο ζευγάρι, θα είναι αυτή, ανατρεπτικό πιστεύω. Πολύ, πολύ διαφορετική. Ενδιαφέρον. Και εννοείται το ζευγάρι που πλαισιώνει όλα τα reality, δεν θα γινόταν να λείπει και από αυτό. Μαυρίκιο Μαυρικίου, η Λάιρα Ζή. Ετοιμάζονται λοιπόν και αυτοί να βγουν on stage. Λοιπόν, να περίμενε, έχουμε statement, έχουμε το momentum του. Νίκο Μοκλώνη, μου χρωστά για την ιδέα. Α, το αφήνω αυτό εδώ. Αλήθεια. Ναι. Γιατί? Καλά, δεν ήταν, δεν θα πήγαινε και το μυαλό μα. Σημασία έχει από πού ξεκίνησε, από πού μπήκε το πρώτος σπίτι. Πρώτος το είπες. Εγώ το είπα, εγώ δεν είμαι 10% εκεί. 10% μεταξύ να κάνω τώρα εγώ μια ερώτηση. Το Just δεν έρχεται λίγο πριν το τέλος αυτού του μήνα στους δέκτες μας? 2 Οκτώβρη έρχεται το Just. Ωραία, κάπου εκεί δεν έρχεται και το Asian Express? Αφού παιδί μου δεν το κατάλαβες το καλοκαίρι. Στο μισό επεισόδιο παίζουν, στο μισό πρώτο. Ούτε καν, πήγανε. Ναι. Εγώ, το οποίο παίζει νομίζω 30 Σεπτέμβρη πρεμιέρα. Μήπως είχαν κλείσει και αυτό και φύγανε. Κατά πάσα πιθανότητα μπορεί, επειδή το ήθελαν ίσως περισσότερο. Σου λέει δεν μπορούμε να είμαστε σε δύο. Φεύγουμε. Κάπως έτσι πρέπει να πήγει. Μην συμπέσουν μόνο τα επεισόδια. Μην ξέρεις πού θα τους βάλει να τους δεις. Λοιπόν, αυτά που λέτε σε ό,τι αφορά το Just the Two of Us, αναμένουμε να δούμε ποια θα είναι και τα επόμενα ζευγάρια και βεβαίως ποιος θα είναι ο τέταρτος κριτής.